Game 5 λοιπόν, είδαμε για άλλη μια φορά την γηπεδούχο ομάδα να μην μπορεί να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Η ΑΕΚ κλείνει τη σεζόν με τον χειρότερο τρόπο, coach. Λαβωμένη όμως, το λέγαμε και στο τέλος, χωρίς τον Τούκι Μπράουν στα τελευταία δύο παιχνίδια. Τζέσι Χαν τραυματίας, ο Ανδρέας Χριστοδούλου έχασε όλη τη χρονιά. Με ποια συναισθήματα κλείνει η σεζόν για σας και με αφορμή και με τα αγωνιστικά προβλήματα που μόλις ανάφερα. Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια στον Κεραυνό για την κατάκτηση του προαθλήματος. Δίκαια κέρδισε το σημερινό παιχνίδι. Νομίζω ότι έλεξε το παιχνίδι στη μεγαλύτερη διάρκεια του παιχνιδιού. Εντάξει, τώρα όσον αφορά τη δική μου ομάδα, σίγουρα δεν κλείνουμε τη χρονιά με τον καλύτερο τρόπο. Στόχος μας ήταν το πρωτάθλημα, αφισβήτητα. Όμως δεν μπορώ παρά να είμαι περήφανος για την ομάδα μου και για τους παίχτες μου, για όλη την προσπάθεια που έκανα σε όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Τώρα όσον αφορά τα προβλήματα που είπες, στο μπάσκετ δεν μπορείς να ελέγξεις τα πάντα. Χρειάζονται πολλά πράγματα όταν έρθεις στο τέλος για να μπορέσεις. Νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό αυτά που μπορούσαμε να ελέξουμε, τα ελέξαμε. Από εκεί και πέρα, it is what it is, ήμασταν αυτοί που ήμασταν. Προσπαθήσαμε, τα δώσαμε όλα, η σειρά πήγε σε 5 παιχνίδια. Εντάξει, με το αν δεν έζησε κανένας, αυτά ήταν τα δεδομένα. Συγχαρητήρια στον Κεραυνό και προχωράμε. Και coach, μια τελευταία ερώτηση πριν δώσω πίσω τον λόγο στον Αντώνη και στον Ανδρέα. Η επόμενη μέρα είναι νωρίς, το ξέρω, μόλις χάσατε το παιχνίδι, αλλά ξέρω ότι είσαστε ψύχρεμος άνθρωπος, πώς το βλέπετε για την ΑΕΚ? Όποιοι και να είναι εδώ στην ΑΕΚ, η ΑΕΚ είναι η ΑΕΚ. Είναι η πιο πετυχημένη ομάδα τα τελευταία πόσα 10-12 χρόνια. Με τόσους τίτλους, μια ομάδα που είναι στους τελικούς τα τελευταία 10-12 χρόνια. Η επόμενη μέρα η ΑΕΚ σίγουρα θα ανασυγκροτηθεί, θα στηθεί για να πάει να ξαναχτυπήσει το πρωτάθλημα, το κύπελλο, που είναι η στόχη της κάθε χρονιά.